Στον περιβάλλοντα χώρο του μουσείου ένα μοναδικό οπτικοακουστικό θέαμα συνεπήρε τους καλεσμένους αλλά και τους περαστικούς. Εκατοντάδες κόσμου και σήμερα παρακολουθούν με δέος τα εκθέματα του μουσείου να ζωντανεύουν σε ψηφιακή προβολή στον περιβάλλοντα χώρο του μουσείου. Είναι πράγματι ένα επίτευγμα και πρέπει να είμαστε περήφανοι όλοι οι Έλληνες. Είναι εντυπωσιακό και αισθάνεσαι έτσι μια άνεση και μια έτσι μεγαλοπρέπεια. Το μοναδικό ψηφιακό πολυθέαμα αποτελεί ιδέα της Αθηνάς Τσαγκάρη, η οποία έχει την καλλιτεχνική επιμέλεια των εγγενείων. Πάρτε όμως τώρα μια γεύση από το αυριανό υπερθέαμα των εγγενείων. Ο Ρωμαλαίος αθλητής ζωντανεύει και αναμετρά τις δυνάμεις του με τον Κένταβρο. Οι τρίγμοι της πάλης ακούγονται δυνατά. Το λαξευμένο πεντελικό μάρμαρο αναπνέει ξανά κάτω από τον ιερό βράχο της Ακρόπολης. Οι Καριάτιδες, οι παρθένες χώρες των Αθηνών ξυπνούν. Χαμογελούν με απαράμιλη γλυκύτητα. Κοιτούν τον χρόνο που πέρασε. Δεκάδες Αθηναίοι αλλά και τουρίστες από όλο τον κόσμο ανταποδίδουν το βλέμμα γεμάτι δέος, γεφυρώνοντας την απόσταση χιλιετήριδων. Μακάρι να γίνουν τέτοια πράγματα για να αναβαθμίσει η πόλη, αυτό μόνο. It's very important, just like the palette in China. Το ρόδι στα χέρια της κόρης πάει σε κομμάτια. Όλα ζωντανεύουν, όλα αναπνέουν. It's really impressive, yeah, because one of the figures, they are lively. Η ανυπαντρικόρη δακρύει. Όλα τα συναισθήματα πλανώνται στον αέρα. Μία μαγική αναπαράσταση κατά τη διάρκεια της οποίας ζωντάνευσαν κομμάτια της ελληνικής ιστορίας και του πολιτισμού μας, κάνοντας πολλούς Έλληνες να νιώσουν περηφάνεια και συγκίνηση. Μετά από τους Ολυμπιακούς Αγώνες είναι το πρώτο επόμενο γεγονός που μας γεμίζει περηφάνεια. Μελανόμορφα και ερυθρόμορφα αγία άφησαν ελεύθερες τις γραφικές τους παραστάσεις να πετάξουν στον Αττικό ουρανό. Τα αυριανά εγγένεια του μουσείου έφεραν την Ελλάδα στην καρδιά των επάλξεων με δεκάδες υψηλούς προσκεκλημένους που θα παρακολουθήσουν αυτό το ζωντανό υπερθέαμα. We've heard about it and we are excited to see it now. Τα επίσημα εγγένεια περιλαμβάνουν και μουσιακές εκπλήξεις, η μία εκ των οποίων είναι η συγκόλληση ενός τμήματος της ζωφόρου που βρέθηκε πρόσφατα στην Ακρόπολη. Η γιορτή θα κλείσει με ένα ψηφιακό πολυθέαμα της Αθηνάς Τσαγκάρη, μέσω του οποίου τα γλυπτά θα βγουν από το μουσείο και θα αποκτήσουν ζωή. Οι αρχαϊκές κόρες με το ενιγματικό χαμόγελο που θα προβάλλονται στους τοίχους των γύρω κτηρίων θα κλείσουν το μάτι στους επίσημους καλεσμένους. Αύριο το πρωί το μουσείο ανοίγει τις πύλες του για το κοινό με εισιτήρια του 1 ευρώ. Περίπου 10.000 εισιτήρια έχουν αγοράσει ηλεκτρονικά πολίτες από όλες τις γωνιές της Ελλάδος, αλλά και την Ευρώπη, Ασία και Αμερική, ενώ η ζήτηση φτάνει μέχρι και τον Δεκέμβριο.